Ωραίος γονέας. Τώρα αυτοί άμα έχουν άλλες δουλειές. Μόλις παρακολουθήσατε ένα σωστό πρότυπο γονέα. Γονέας στο σκούτερ χωρίς κράνος, μαζί με ανήλικο παιδάκι χωρίς κράνος. Συγχαρητήρια, μπράβο. Γονέας χωρίς κράνος. Ωραία εδώ πέρα. Βγαλμένη πινακίδα. Αν δεν έχει βγαλμένη πινακίδα. Φαντάσου περάσαν το φτύσαν, μάλλον περάσανε μία και του φώναξε λίγδα. Ο τύπος να έχει μπροστά το παιδί του χωρίς κράνος εδώ. Το παιδί να έχει εδώ το τιμόνι, μαλάκα. Το μεταξύ, άμα γίνει μαλακία, πέθανε απλά το παιδί. Έχει ψοφήσει. Να μην βλέπει ο μαλάκας, να πηγαίνει έτσι, να είναι στα πλάγια και να λέει λίγδα και να πατάει γκάζι σε πεζόδρομο με παιδί χωρίς κράνος και να βρίζει έναν και να το φτύνει, ρε μαλάκα, που κάνει live. Πόσο Ελλάδα, πόσο πιο λάθος. Λέει τι άλλο. Τι άλλο. Λέει, για να το κάνει λίγο πιο λάθος έπρεπε να παίρνει ηρωίνη ταυτόχρονα. Να λέει λίγδα, να φτύνει και να έχει και λίγο ηρωίνη ταυτόχρονα. Μια ένεση, κάτι. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να το κάνει. Δεν ξέρω πώς μπορεί να το κάνει πιο λάθος. Ωραία, την έχουμε καταχωρημένη.